Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Όπως σας ανέφερα και στο προηγούμενο βιντεάκι, ονομάζομαι Παναγιώτης Χρήστος και είμαι υπεύθυνος του Γυμναστικού Αθλητικού Συλλόγου Άθλησης στους Μονάδους Λαγωνίας. Πάμε σήμερα να σας δείξουμε λίγο το χώρο μας στο γυμναστήριο με τα διάφορα όργανα που υπάρχουν. Ξεκινάμε. Εδώ υπάρχουν τα διάφορα όργανα που βλέπετε. Ξεκινάμε με τον πάγκο επίκλινη του στήθους. Ερχόμαστε στον πάγκο του στήθους σε ίσιο πάγκο. Υπάρχουν τα αλτεράκια μας. Εδώ έχουμε τους διαδρόμους μας, όπως βλέπετε, πιο καθαρά. Τα κιλά μας. Έχουμε το μηχάνημα του crossover που γίνονται διάφορες ασκήσεις. Υπάρχει το μηχάνημα της κοπηλατικής. Βλέπετε και τους πάγκους μας. Έχουμε το μηχάνημα των τετρακεφάλων και μοιραίους δικεφάλους, η πρέσα, τους προσταγωγούς και στο βάθος η κοιλιακή κυραχή. Απέναντι υπάρχουν και άλλα κιλά, υπάρχει η τροχαλία της πλάτης, δίπλα οι ασκήσεις απαγωγών και έξω απαγωγών και προσαγωγών. Το ελλειπτικό μας, το step, τα ποδήλατά μας, το μαξιλαράκι δικεφάλων, οι διάφοροι κοιλιακοί που υπάρχουν, οι πάγκοι κοιλιακών και ραχαίοι δίπλα, έχουμε το μηχάνημα του στήθους, το PEDDEC. Τώρα ερχόμαστε και στο χώρο που έχουμε φτιάξει για το kickboxer, με τους σάκους μας, βλέπετε το χώρο που υπάρχει για το kickboxer, τα στρώματά μας, πάλι τα στρώματά μας, και για άλλη μια φορά η σάκη και τα στρώματά μας. Αυτά λοιπόν ήταν ένα μικρό αφιέρωμα στο γυμναστήριό μας. Θα ήθελα πραγματικά όλους να σας καλέσω στο γυμναστήριό μας, είτε για τα όργανα είτε για το kickboxer που σας έδειξα πριν. Εκ μέρους της διοίκησης και σαν υπεύθυνος και γυμναστής του χώρου αυτού που βρισκόμαστε εδώ στους Μονάδους Λαγωνίας, στο Gym Club Άθληση, σας ευχόμαστε να είστε καλά. Γεια σας.